Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Αυτό εδώ το βήμα δεν μπορεί κανείς ούτε να το κλείσει, ούτε να απαγορεύσει και να φημώσει την φωνή και των βουλευτών, αλλά και των πολιτών, τους οποίους εμείς εκπροσωπούμε, κύριε Τσιάρα. Σήμερα είναι μέρα αλληλεγγύης στον Παλαιστινιακό λαό και θέλουμε να εκφράσουμε για άλλη μια φορά, το κάναμε και με την επίκαιρη ερώτηση που συζητήθηκε το πρωί στον κοινοβουλευτικό έλεγχο του κοινοβουλευτικού μας εκπροσώπου, του Αλέξανδρου Καζαμία, θέλουμε να εκφράσουμε για άλλη μια φορά την αλληλεγγύη μας στον χυμαζόμενο και κατεχόμενο Παλαιστινιακό λαό, επί δεκαετίες θυματοποιούμενο. Και θέλουμε για άλλη μια φορά να εκφράσουμε την επιτακτική ανάγκη να υπηρετηθεί η ειρήνη και σε επίπεδο εξωτερικής πολιτικής της Ελλάδας και σε επίπεδο διεθνούς συνεργασίας για την ειρήνη. Κάτι που δυστυχώς ακόμη είναι ζητούμενο. Οι συζητούμενες συμβάσεις αφορούν τις διεθνείς σχέσεις της χώρας και η Πλεύση Ελευθερίας είναι εκείνη που από την πρώτη ημέρα παρουσίας μας στη Βουλή έθεσε το Κυπριακό μετεπιτάσεως, έθεσε το γεγονός ότι η Κύπρος εξακολουθεί να είναι κατεχόμενη χώρα εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έθεσε επίσης το γεγονός ότι η ελληνική εξωτερική πολιτική και η πολιτική της κυβέρνησης Μητσοτάκη υπολείπεται σε διεκδικήσεις υπεράσπισης των δικαίων του κυπριακού λαού. Με αφορμή τις διεθνείς σχέσεις της χώρας και εν ώψη όσων διαδραματίστηκαν λόγω της ακύρωσης της προγραμματισμένης συνάντησης του κυρίου Μητσοτάκη με τον Βρετανό Πρωθυπουργό, θα ήθελα να πω και από αυτό εδώ το βήμα, αυτό το οποίο εχθές με δημόσια δήλωσή μου εξέφρασα, αλλά και όσα έχω δημόσια πει με συνέπεια, γιατί η Πλεύση Ελευθερίας δεν λέει άλλα το πρωί, άλλα το μεσημέρι και άλλα το βράδυ, όπως κάνουν ορισμένες δυνάμεις και ορισμένα πολιτικά πρόσωπα. Η διεκδίκηση της επιστροφής των γλυπτών του Παρθενώνα αποτελεί εθνική υπόθεση. Και η Πλεύση Ελευθερίας εξ αρχής, χωρίς παζάρια και ανταλλάγματα, έχει ταχθεί υπέρ της υποστήριξης κάθε συντονισμένης, οργανωμένης ενέργειας διεκδίκησης. Ο κύριος Μητσοτάκης ηθελημένα ή άθελά του δημιούργησε διπλωματικό ζήτημα γύρω από τα γλυπτά του Παρθενώνα. Το ζητούμενο αυτή τη στιγμή είναι πώς αυτό το διπλωματικό ζήτημα θα αξιοποιηθεί υπέρ της χώρας μας και όχι πώς ο κύριος Μητσοτάκης θα το διαχειριστεί επικοινωνιακά. Γι' αυτό και από αυτό εδώ το βήμα λέω ξανά στον Πρωθυπουργό ότι εμείς στηρίζουμε και θα στηρίξουμε τις σοβαρές διπλωματικές ενέργειες που πρέπει να γίνουν από εδώ και πέρα για την διεκδίκηση επιστροφής των γλυπτών του Παρθενώνα. Δεν προσφέρεται η συνθήκη ούτε για αυτοσχεδιασμούς, ούτε για άλλες προχειρότητες. Εμείς έχουμε και τη γνώση και την πρόταση και τη θέληση να συμβάλλουμε στην κατεύθυνση αυτή με νομικά εργαλεία και με διεθνή εργαλεία. Θα είναι εγκληματικό να μην αξιοποιηθούν αυτά, όπως έχει γίνει σε άλλες διεκδικήσεις της χώρας μας που δεν έχουν υπηρετηθεί με αξιοποίηση των διαθέσιμων εργαλείων. Γι' αυτό λοιπόν καλώ τον κύριο Μητσοτάκη να συμπράξει σε αυτά τα οποία μπορούν να γίνουν
και δηλώνω ξανά και υπογραμμίζω ότι εμείς όχι θα στηρίξουμε, αλλά θα είμαστε μπροστάριδες σε μια τέτοια διαδικασία. Το είπα άλλωστε και στην Υπουργό Πολιτισμού, στον ανύποπτο χρόνο του πρωινού της Δευτέρας, πριν γίνουν όλα αυτά, ακριβώς διότι εμείς δεν ασκούμε πολιτική ευκαιριακά, ούτε ασκούμε κομματική πολιτική. Είμαστε μάλλον η μόνη πολιτική δύναμη εδώ μέσα που δεν είχε και δεν έχει πρόβλημα να συμφωνήσει με οτιδήποτε σωστό, αλλά και δεν είχε και δεν έχει πρόβλημα να συγκρουστεί με όλα τα στρεβλά μέχρι τέλους. Με αυτήν την παρατήρηση θα ήθελα να ενημερώσω την Ολομέλεια της Βουλής για την προσπάθεια η οποία γίνεται από χθες από την κυβερνητική πλειοψηφία και τη Νέα Δημοκρατία, προκειμένου αφενός να διακοπούν οι εργασίες της Εξεταστικής Επιτροπής για το έγκλημα των τεμπών, αφετέρου να προστατευθεί ο κύριος Καραμανλής από την δεδομένη και επιβεβλημένη παρουσία του, εκ τρίτου να προστατευθεί επίσης από την επιβεβλημένη και δεδομένη παρουσία του ο κύριος Μητσοτάκης, και όλα αυτά να γίνουν πώς? Με την επινόηση και συντονισμένη μεθοδευμένη προώθηση ενός αιτήματος της Νέας Δημοκρατίας να εξαιρεθώ εγώ ως επικεφαλής της Πλεύσης Ελευθερίας από τις εργασίες της Εξεταστικής Επιτροπής, επειδή δήθεν είναι κόλλημα το ότι εκπροσωπώ αφιλοκερδώς οικογένειες θυμάτων στην ποινική ανακριτική διαδικασία που διεξάγεται ενώπιον του εφέτη ειδικού ανακριτή Λάρισσας ήδη από τον Μάρτιο του 2023. Από αυτό εδώ το βήμα λοιπόν, και επειδή η προσπάθεια φήμωσης είναι και συντονισμένη και μεθοδευμένη και δόλια και κακόβουλη και κατά τη γνώμη μου αξιόπινη, γιατί έχει χαρακτηριστικά κατάχρησης εξουσίας και υπόθαλψης εγκληματιών, θα ήθελα να καταθέσω στα πρακτικά της Ολομέλειας δύο έγγραφα τα οποία ήδη έχω απευθύνει και προς το Προεδρείο και τα μέλη της Εξεταστικής Επιτροπής της Βουλής, αλλά και προς το Επιστημονικό Συμβούλιο της Βουλής, επισημένοντας τη μεθόδευση, επισημένοντας την ακυρότητα της διαδικασίας που προκαλούν αυτές οι μεθοδεύσεις, επισημένοντας το στημένο της διαδικασίας από πρόσωπα διαβλητά, δηλαδή από βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας που έχουν εκφραστεί υπέρ του κυρίου Καραμανλή και τον έχουν μάλιστα υποστηρίξει και εμψυχώσει ακόμη και στη σκεά παρουσία του την περασμένη Παρασκευή, οπότε και απίφθινε τη λέξη «δεν τρέπεστε» σε βουλευτή του Πασόκ. Βλέπετε, εμείς δεν έχουμε πρόβλημα να επισημάνουμε τα κακώς κείμενα και από όπου και αν προέρχονται και προς όποια κατεύθυνση και αν κατευθύνονται. Ο πρόεδρος της Επιτροπής, που υποτίθεται ότι διερευνά, ότι είναι επιφορτισμένος με το να διερευνήσει το έγκλημα των τεμπών μετά από την πρόταση που κατέθεσε το ΚΚΕ και ψηφίσαμε η Πλεύση Ελευθερίας και στηρίξαμε εξ αρχής, είναι ο κύριος Μαρκόπουλος, ο οποίος πρώτον, Πρόεδρε, δεν θα μακρηγορήσω. Μην ανησυχείτε, δεν θα μακρηγορήσω. Δεν είναι το αντικείμενο της σημερινής συνεδρίας αυτό. Τώρα αυτό ενοχλεί. Και ως διαδικασία. Σας παρακαλώ πολύ. Εσάς αυτό σας ενοχλεί, αλήθεια? Εμένα με ενοχλεί το ότι έχουμε κάνει τη διαδικασία σήμερα μπάχαλο. Από το πρωί έως τώρα. Κύριε Πρόεδρε, λοιπόν, σας παρακαλώ πολύ, πείτε αυτό που θέλετε να πείτε, όμως σύντομα. Εάν κάποιος το έκανε αυτό που κάνετε, εάν κάποιος προεδρεύων έκανε αυτό που κάνετε στον κύριο Κουτσούμπα, είμαι σίγουρη. Ο κύριος Κουτσούμπα, σας είπα και προηγουμένως, ξέρει πότε να έρχεται στη Βουλή και πότε να παρεμβαίνει. Λοιπόν, τελεία και παύλα γι' αυτό. Συνεχίστε, δεν χρειάζεται να αντιδικούμε, ολοκληρώστε αυτό που θέλετε να πείτε για να περάσουμε στην ψηφοφορία πλέον. Εγώ με συγχωρείτε κύριε Λαμπρούλη, αλλά δεν ξέρω ότι υπάρχει το πότε να έρχεσαι στη Βουλή.
Βουλή. Ξέρω ότι όταν η Βουλή λειτουργεί, οι βουλευτές είναι εδώ. Επιτρέψτε μου, σας παρακαλώ, χωρίς να με ξαναδιακόψετε. Μαθήματα δεν δέχομαι, αν είναι προσωπικό αυτό. Λοιπόν, μαθήματα περί διαδικασιών και παρουσίαση μη στη Βουλή ενός βουλευτή, κρατήστε το για τον εαυτό σας και την κοινοβουλευτική σας ομάδα. Σας παρακαλώ πολύ. Ο βουλευτής, η δουλειά του βουλευτή, αν θέλετε, δεν είναι μέσα στο κοινοβούλιο μόνο, είναι πολιτικός ο ρόλος του. Λοιπόν, σας παρακαλώ, ηρεμήστε, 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 ηρεμήστε. Λοιπόν, σας παρακαλώ πολύ. Έρχεστε εδώ, έχουμε μια συγκεκριμένη κύρωση, υπάρχει μια συγκεκριμένη διαδικασία και ανοίγετε ζητήματα 1002, μέχρι και εξεταστική. Λοιπόν, ας ολοκληρώσει η Πρόεδρος. Λοιπόν, πολύ πραγματικά θερμά σας παρακαλώ, ολοκληρώστε για να συνεχίσουμε την ψηφοφορία. Νομίζω ότι πολλά πράγματα είναι πάντα αποκαλυπτικά, όπως και το ότι είμαστε 5 βουλευτές της Πλεύσης Ελευθερίας παρόντες και μας λέτε πότε να ερχόμαστε στη Βουλή. Εν πάση περιπτώσει, όπως είναι αποκαλυπτικό τελικά ποιον ενοχλούν αυτά τα οποία λέμε και ποιον ενοχλεί η διερεύνηση. Είναι όλα αποκαλυπτικά. Εμένα ποτέ δεν με σταμάτησε ούτε η πυρομαδών επίθεση, ούτε το όλοι απέναντι. Αυτή είναι άλλωστε και η φύση της δουλειάς μου και της δραστηριότητάς μου, να υπερασπίζομαι ανθρώπους απέναντι σε παντοδύναμες εξουσίες. Λυπάμαι απλώς, κύριε Πρόεδρε, που εκφράζονται με αυτόν τον τρόπο οι εξουσίες από τα δικά σας χείλη σήμερα. Καταθέτω στα πρακτικά την δήλωση και αίτηση που κατέθεσα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά γίνεστε εριστικοί, επιθετικοί. Λοιπόν, και επιτρέψτε μου αυτό ακριβώς που είπατε τώρα, να ζητήσετε από τα πρακτικά να διαγραφεί. Κύριε Πρόεδρε, ακριβώς αυτή η προσωπική αναφορά. Σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ πολύ. Κύριε Πρόεδρε, προσπαθώ. Διαφορετικά θα δράσω κι εγώ αναλόγως. Διαφορετικά τι, επί 3 λεπτά, με 4 σχεδόν λεπτά με διακόπτει. Ζητώ να ανακαλέσετε αυτό που μόλις είπατε, αναφερόμενοι σε μένα προσωπικά. Δεν το ανακαλείτε. Ωραία, ας παραμείνει στα πρακτικά λοιπόν. Δεν το είπα για να το ανακαλέσω. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Δεν αντιλαμβάνομαι τι είδους άσκηση εξουσίας είναι αυτή. Εγώ σας ζητώ να το ανακαλέσετε. Εφόσον δεν το ανακαλείτε, ας παραμείνει λοιπόν στα πρακτικά. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Φυσικά θα παραμείνει, γι' αυτό εξάλλου το είπα. Δεν αντιλαμβάνομαι αυτές τις ασκήσεις εξουσίας να ανακαλέσετε και να διαγραφεί από τα πρακτικά. Αρκετά. Αρκετά και με τα πλαστογραφημένα πρακτικά και με την αλλίωση των πρακτικών. Αρκετά με τα λέμε, ξελέμε, αρκετά. Καταθέτω στα πρακτικά τη δήλωση και αίτησή μου προς το Προεδρείο και τα μέλη της Εξεταστικής Επιτροπής της Βουλής. Και σας ευχαριστώ που φροντίσατε, ενώ μιλώ για αυτό το τόσο σοβαρό θέμα που είναι η προσπάθεια στραγγαλισμού της Επιτροπής που εσείς ζητήσατε, σας ευχαριστώ που φροντίζετε το θέμα να είναι διαπληκτισμός του Προεδρεύοντος κυρίου Λαμπρούλη με την Πρόεδρο της Πλεύσης Ελευθερίας. Γιατί ξέρετε ότι όταν το κάνετε αυτό, αυτό είναι που θα απασχολήσει και προς τα εκεί στρέφετε την προσοχή. Και αν πράγματι σας ενδιαφέρει η διερεύνηση, αυτό δεν θα έπρεπε να το κάνετε. Την ώρα που βλέπετε μια συντονισμένη προσπάθεια και η Επιτροπή που έπρεπε σήμερα να συνεδριάζει δεν συνεδριάζει, θα έπρεπε αύριο να συνεδριάζει, δεν συνεδριάζει, έχει παραπεμφθεί στις ελληνικές καλένδες η Επιτροπή και εγώ τουλάχιστον δεν είμαι από αυτούς που ικανοποιούνται στο να πούν τίποτα δεν γίνεται, έλα μωρέ έτσι τα κάνετε, αυτοί είστε, δεν μπορεί να γίνει τίποτε. Εγώ πιστεύω ότι όσο μπορεί κάποιος να παλεύει όλα μπορούν να γίνουν, το μόνο που δεν μπορεί να γίνει να φέρουμε πίσω αυτά τα παιδιά και αυτούς τους ανθρώπους που χάθηκαν και τους οφείλουμε τουλάχιστον λίγη σοβαρότητα και τουλάχιστον πολύ λιγότερη κομματική αναφορά και κομματική πυθύνια συμπεριφορά όταν συζητάμε τόσο σοβαρά πράγματα. Καταθέτω στα πρακτικά και την αίτησή μου προς το Επιστημονικό Συμβούλιο της Βουλής και τέλος θα ήθελα να ενημερώσω το Σώμα ότι στη 1 η ώρα πρόκειται να συναντήσω εκπροσώπους της Ολομέλειας των δικηγορικών συλλόγων της χώρας με αφορμή τις κοινωνιοκτόνες και εξαιρετικά επιζήμιες πολιτικές αλλά και δηλώσεις της κυβέρνησης εναντίον των δικηγόρων και ιδίως εναντίον των νέων δικηγόρων και επιστημόνων. Έχω συναφώς καταθέσει και επίκαιρη ερώτηση προς τον Πρωθυπουργό
με αναφορά στις δηλώσεις Τσακλόγλου ότι είναι καλύτερα να πάνε οι νέοι δικηγόροι να γίνουν τελιβεράδες. Παρακαλώ, το καταθέτω στα πρακτικά. Έχω επίσης καταθέσει επίκαιρη ερώτηση στον Πρωθυπουργό για την ποινικοποίηση της γυναικοκτονίας. Τον περιμένω τον κύριο Πρωθυπουργό και για όλα αυτά. Έχω καταθέσει επίκαιρη ερώτηση στον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη για την επαναλαμβανόμενη δολοφονική αστυνομική βία. Την καταθέτω στα πρακτικά. Και έχω καταθέσει στον Υπουργό Εργασίας επίκαιρη ερώτηση για την εκρηκτική αύξηση των εργατικών ατυχημάτων και δυστυχημάτων το 2023. Την καταθέτω στα πρακτικά. Εγώ δεν είμαι λοιπόν από αυτούς που έρχομαι μία στο τόσο στη Βουλή, ούτε που θυμάμαι μία στο τόσο να υπερασπιστώ και να κάνω αυτά τα οποία υποσχεθήκαμε οι πλεύσεις ελευθερίας. Θα συνεχίσω να τα κάνω. Θα ήθελα οι πολίτες και οι συγγενείς των θυμάτων να ξέρουν και να καταλάβουν ότι όλα αυτά που κάνουμε, τα κάνουμε με τα πολλών εμποδίων που προέρχονται ακόμα και από εκεί που δεν υποψιάζεται κανείς, αλλά αυτό δεν πρόκειται ποτέ εμάς να μας ανασχέσει και να μας εμποδίσει από το να υπηρετούμε το καθήκον μας προς τους πολίτες. Ευχαριστώ.